Καλησπέρα και από μένα. Ο επόμενος ομιλητής είναι ο Γιώργος ο Μαλιαράς. Θα σας πω δύο λόγια για τον ομιλητή. Ο Γιώργος λοιπόν ο Μαλιαράς είναι φυσικός, τελείωσε στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης το 1991, το πτυχίο του. Το διδακτορικό στις φυσικές επιστήμες στο Πανεπιστήμιο του Κρόνικεν το 1995 στην Ολλανδία. Στη συνέχεια υπήρξε μεταδιδάκτορας ερευνητής στην IBM, στην Καλιφόρνια. Το 1999 καθηγητής στο Κορνέλ, στο Τμήμα Επιστήμης και Τεχνολογίας των Υλικών. Έμεινε στο Κορνέλ μέχρι το 2009 και την τριετία 2006 με 2009 ήταν διευθυντής του Κέντρου Επιστήμης και Τεχνολογίας των Νάνο Επιστημών του Κορνέλ. Το 2009, όπως σας είπαμε, ήρθε στην Ευρώπη, ήρθε στη Γαλλία, στο Σεντ-Ετιέν, όπου ανέλαβε πρόεδρος στο νεοσύστατο τμήμα της βιοηλεκτρονικής ή βιοηλεκτρονικών. Είναι το πεδίο στο οποίο δουλεύει και το οποίο θα μας μιλήσει σήμερα. Και από το 2017 είναι καθηγητής στο Πανεπιστήμιο στο Cambridge, στο τμήμα των μηχανικών. Έχει λάβει διάφορες διακρίσεις. Θα αναφερθώ μόνο στην Ακαδημία των Επιστημών της Νέας Υόρκης, από το Εθνικό Ίδρυμα Ερευνών των ΗΠΑ, από την DuPont και επίσης ήταν μέλος του Εθνικού Συμβουλίου Έρευνας και Τεχνολογίας το 2016. Αγαπητέ κύριε Μαλιαρά, είμαστε έτοιμοι να ακούσουμε την ομιλία σας. Ναι, γεια σας, γεια σας. Για κάποιο λόγο πρέπει να μοιραστείτε και πάλι την παρουσίαση σας, γιατί για κάποιο λόγο δεν φαίνεται. Θα το κάνω τώρα. Για να δούμε, εντάξει, δουλεύει. Μπορείτε να δείτε τις διαφάνειες. Φαίνονται οι διαφάνειες, αν θέλετε να μπείτε σε full screen όμως. Ναι, ορίστε. Λοιπόν, εντάξει, είμαστε εντάξει. Ναι, ωραία. Ευχαριστώ. Καλησπέρα, αγαπητοί συνάδελφοι. Χίλια ευχαριστώ για την πρόσκληση σε αυτή τη γιορτή. Να σας πω ότι είναι μεγάλη μου τιμή και χαρά μου που παρευρίσκομαι σε αυτή τη γιορτή. Συγχαρητήρια για τα 50 χρόνια και σας εύχομαι ό,τι καλύτερο για τα επόμενα 50. Να σας πω ότι είμαι σαν πειρατής γιατί έκανα μια επέμβαση στο μάτι. Την επόμενη εβδομάδα θα φύγει αυτό. Επιτέλους θα είναι λίγο καλύτερη η ζωή μου. Επίσης να σας πω ότι έχω φύγει από την Ελλάδα από το 1991 και αυτή είναι η δεύτερη ομιλία που δίνω στα ελληνικά από τότε. Οπότε μερικούς όρους θα με συγχωρήσετε που θα σας τους πω στα αγγλικά. Θα μιλήσουμε για την βιοηλεκτρονική. Τι είναι σαν γνωστικό πεδίο, γιατί είναι χρήσιμη, πώς καταλαβαίνουμε την έρευνα, πώς την οργανώνουμε την έρευνα σε αυτό το πεδίο και θα σας δώσω δύο παραδείγματα από συσκευές που η μία έχει περάσει ήδη στην κλινική, χρησιμοποιείται σε ανθρώπους και η άλλη ελπίζουμε ότι θα το κάνει αυτό σύντομα. Ο λόγος για τον οποίο ασχολούμαστε με την βιοηλεκτρική και όταν λέω εμείς, όχι μόνο το δικό μας το group, όλο το πεδίο, είναι για να βοηθήσουμε τους συνανθρώπους μας που πάσχουν από νευρολογικές διαταραχές. Εγκεφαλικά επεισόδια, ημικρανίες, άνοια, επιληψία, διάφοροι τραυματισμοί στον εγκέφαλο και στην σπονδυλική στήλη οφείλονται για τεράστια απώλεια ζωής. Υπάρχει ένα μέτρικ το οποίο λέγεται νομίζω στα ελληνικά χρόνο ζωής αναπροσαρμοσμένος λόγω αναπηρίας. Και σε αυτό οι νευρολογικές διαταραχές δυστυχώς κρατάνε το ρεκόρ. Η απάντηση σε αυτό το μεγάλο πρόβλημα δεν θα έρθει δυστυχώς από την φαρμακοβιομηχανία. Υπάρχει μία παρατήρηση που λέγεται Eroom's Law. Eroom's είναι Moore's Law ανάποδα. Moore's Law στην ηλεκτρονική μας λέει ότι κάθε χρονιά τα κομπιούτερ μας γίνονται πιο δυναμικά και πιο φθηνά.
Δυστυχώς στη φαρμακοβιομηχανία ισχύει το αντίστροφο. Το να βγάλουμε το να ανακαλύψουμε ένα καινούριο φάρμακο γίνεται πιο ακριβό κάθε χρόνο. Άρα ο αριθμός φαρμάκων που μπορούμε να ανακαλύψουμε μειώνεται δυστυχώς. Υπάρχουν όμως ευχάριστα νέα από τον τομέα της βιοηλεκτρονικής. Όπως βλέπετε σε αυτό το βίντεο, μια συσκευή που λέγεται Deep Brain Stimulation, που είναι ένα από τα παραδείγματα της βιοηλεκτρονικής, μπορεί να βοηθήσει ανθρώπους με motor neuron disease. Απλά γυρνάμε έναν διακόπτη και τα συμπτώματα εξαφανίζονται. Επίσης, αυτές οι συσκευές χρησιμοποιούνται σήμερα σε ασθενείς με νευροψυχιατρικές διαταραχές, με depression, ακόμα και για παχυσαρκία, για την αντιμετώπιση της παχυσαρκίας. Αυτό είναι πολύ ευχάριστο νέο, γιατί όπως βλέπετε εδώ στο βίντεο έχει πολύ μεγάλη διαφορά στην ποιότητα ζωής. Ποια είναι τα εμπόδια στο να έχουμε περισσότερες τέτοιες συσκευές σε περισσότερους ασθενείς? Το πρώτο είναι ότι δεν καταλαβαίνουμε πώς λειτουργεί ο εγκέφαλος. Ο ανθρώπινος εγκέφαλος αποτελείται από πάνω από 80 δισεκατομμύρια νευρώνια. Είναι μια πολύ πολύπλοκη μηχανή. Και παρότι καταλαβαίνουμε πώς δύο νευρώνια επικοινωνούν μαζί τους, το ένα με το άλλο, δεν καταλαβαίνουμε πώς πηγαίνουμε από αυτή την επικοινωνία στη συμπεριφορά στο επίπεδο οργανισμού. Για να το καταλάβουμε αυτό, χρησιμοποιούμε πειράματα ηλεκτροφυσιολογίας, όπως φαίνεται εδώ σε αυτό το σκίτσο σε διάφορες τοπολογίες, για παράδειγμα ηλεκτρόδια που εφαρμόζονται πάνω στο δέρμα, ηλεκτρόδια που εμφυτεύονται μέσα στον εγκέφαλο ή ηλεκτρόδια τα οποία στέκονται πάνω στον εγκεφαλικό φλοιό. Ένα άλλο πράγμα που δεν καταλαβαίνουμε είναι το mechanism of neuromodulation που λέγεται. Ποιος είναι ο μηχανισμός ο οποίος οφείλεται για αυτές τις αλλαγές στη συμπεριφορά που βλέπουμε όταν εφαρμόζουμε ένα ηλεκτρικό ρεύμα, για παράδειγμα, σε ένα εμφυτευμένο ηλεκτρόδιο. Τώρα, υπάρχουν επίσης μεγάλες προοπτικές για βελτίωση της τεχνολογίας. Δυστυχώς η τεχνολογία που έχουμε σήμερα δεν είναι ικανή να ανταποκριθεί στις ανάγκες του πεδίου της βιοηλεκτρονικής ιατρικής. Για παράδειγμα, τα σήματα που έχουμε να ανιχνεύσουμε μέσα στον εγκέφαλο είναι πολύ μικρά και χρειαζόμαστε αισθητήρες που είναι πολύ καλύτεροι από αυτούς που έχουμε σήμερα. Όταν βάζουμε ένα ηλεκτρόδιο μέσα στον εγκέφαλο, αυτό είναι κακό και για τον εγκέφαλο, αλλά και για το ηλεκτρόδιο. Για παράδειγμα, ένα κομμάτι πυρητίου μέσα στον εγκέφαλο θα διαλυθεί με ρυθμό 30 μικρόμετρα τον μήνα, μέσω οξύδωσης και μέσω υδρόλυσης. Επίσης, η βιοηλεκτρονική ιατρική είναι invasive, δεν είναι πολύ φιλική προς τον ασθενή, χρειάζονται μερικές φορές αρκετές επεμβάσεις χειρουργικές, όχι μόνο για να τοποθετηθεί η συσκευή, αλλά και για να αλλάξουν μπαταρίες, να γίνει ξανά τοποθέτηση σε διαφορετικό μέρος του εγκεφάλου. Άρα χρειαζόμαστε καινούργιες τεχνολογίες. Είναι ένα καλό αντικείμενο για να δουλεύει κάποιος που ενδιαφέρεται στη τεχνολογία. Τώρα, πώς βλέπουμε την έρευνα στη βιοηλεκτρονική? Ένας τρόπος να την δούμε είναι ως μια άσκηση στην οποία προσπαθούμε να γεφυρώσουμε ιδιότητες που είναι πολύ διαφορετικές στον κόσμο της βιολογίας και στον κόσμο της ηλεκτρικής. Για παράδειγμα, ο εγκέφαλος αποτελείται από μαλακά υλικά. Η επικοινωνία των συστατικών του στοιχείων, όπως για παράδειγμα τα νευρώνια, συμβαίνει με πολλούς διαφορετικούς μηχανισμούς, ορισμένους από τους οποίους δεν τους καταλαβαίνουμε ακόμα.
Και η βιολογία γενικά αποτελείται από συστήματα που είναι δυναμικά. Αυτός ο πιτσιρίκος θα μεγαλώσει, θα διπλασιαστεί σε ύψος, η χημεία του εγκεφάλου του θα αλλάξει. Ενώ στην ηλεκτρονική έχουμε συνήθως να κάνουμε με υλικά τα οποία έχουν ένα μεγάλο Young's modulus, η επικοινωνία μεταξύ δύο συστατικών είναι πράγμα που καταλαβαίνουμε ποιοτικά και ποσοτικά, και συνήθως φτιάχνουμε τα ηλεκτρονικά σε μία μορφή και κρατάνε αυτή τη μορφή, το form factor, το λεγόμενο, μέχρι το τέλος ζωής. Αυτός ο τρόπος να δούμε, να ταξινομήσουμε, αν θέλετε, την έρευνα στη βιοηλεκτρονική βοηθάει να φτιάξουμε καινούρια ηλεκτρονικά υλικά και συσκευές που να έχουν ιδιότητες που να είναι πιο κοντά στη βιολογία. Αλλά δυστυχώς δεν μας βοηθάει να εστιάσουμε στο αποτέλεσμα. Ένας άλλος τρόπος να δούμε τη βιοηλεκτρονική είναι με το λεγόμενο push-pull model. Για παράδειγμα, σε ένα εργαστήριο ηλεκτρονικής έχουμε γνώση σε κάποια μορφή της ηλεκτρονικής, για παράδειγμα οργανική ηλεκτρονική. Μπορεί να έχουμε γνώση από διάφορες τεχνικές για χαρακτηρισμό υλικών κτλ. Αυτό δημιουργεί μία όθηση προς εφαρμογές. Από την άλλη μεριά, άμα δούμε οι φίλοι μας οι γιατροί, προσπαθούν να γιατρέψουν άνθρωπους με επιληψία, με καρκίνο του εγκεφάλου και έχουν ανάγκες οι οποίες δημιουργούν μια έλξη για καινούργιες τεχνολογίες. Οπότε το αντικείμενο, ο σκοπός της βιοηλεκτρονικής είναι να δημιουργήσει ένα μονοπάτι που να επιτρέπει να παίρνουμε τις καινούργιες τεχνολογίες και να τις φτάνουμε μέχρι την κλινική. Και αυτό συνήθως συμπεριλαμβάνει σειρές πειραμάτων που γίνονται στο εργαστήριο, πειράματα που γίνονται με καλλιέργειες κυτάρων, με πειραματόζωα, ίσως με πτώματα όταν μας ενδιαφέρει να διατηρήσουμε την ανατομία, και μετά περνάμε στην κλινική. Υπάρχει και το αντίστροφο μονοπάτι όπου η έρευνα καθοδηγείται από ανάγκες οι οποίες έχουν αναγνωριστεί στην ιατρική. Και βέβαια πρέπει πάντα να συμπεριλαμβάνουμε σε αυτές τις συζητήσεις τους ασθενείς, τα διάφορα regulator agencies, experts στην ηθική, τη βιομηχανία κτλ. Αυτός ο τρόπος να καταλάβουμε την βιοηλεκτρική μας βοηθάει να εστιάσουμε καλά στο αποτέλεσμα. Το αποτέλεσμα το οποίο είναι να βοηθήσουμε τους συνανθρώπους μας. Ένα πράγμα που απορρέει από αυτή την άσκηση είναι ότι για να πάει μια καινούρια τεχνολογία από το εργαστήριο στην κλινική, πρέπει να έχει τεράστια πλεονεκτήματα σε σχέση με το τι υπάρχει σήμερα. Δεν φτάνει μια βελτίωση του 10%. Χρειάζεται πολύ μεγάλο πλεονέκτημα. Και ο λόγος είναι ότι υπάρχει δυστυχώς μεγάλη νομική ευθύνη που μια εταιρεία παίρνει όταν βγάζει ένα καινούριο προϊόν. Επίσης, το κόστος για μια καινούρια τεχνολογία το επομίζεται δυσανάλογα η πρώτη εταιρεία που θα πάρει αυτό το προϊόν στην κλινική. Και οι επόμενες που έπονται μετά απλά μπορούν να αντιγράψουν με πολύ μικρότερο κόστος. Θα σας δώσω ένα παράδειγμα μιας τεχνολογίας που έχει περάσει στην κλινική. Αυτό το λέμε NeuroGrid και είναι μια συσκευή που διαβάζει τον εγκέφαλο με μεγάλη χωρική ανάλυση, spatial resolution. Εδώ η ανάγκη από την πλευρά της κλινικής είναι για συσκευές που διαβάζουν τον εγκέφαλο, τον εγκεφαλικό φλοιό, με μεγάλη ανάλυση. Γιατί αυτές χρησιμοποιούνται για να καθοδηγήσουν διάφορες χειρουργικές επεμβάσεις, όπως η αφαίρεση όγκου από τον εγκέφαλο ή η αφαίρεση ενός κομματιού του εγκεφάλου που οφείλεται για επιλεπτικές κρίσεις. Όπως βλέπετε, σήμερα στη κλινική χρησιμοποιούνται συσκευές με ηλεκτρόδια πλατίνας που είναι σχετικά μεγάλα,
οπότε η ανάλυση είναι πολύ κακή. Ο λόγος για τον οποίο τα ηλεκτρόδια είναι μεγάλα είναι γιατί αυτό που προσπαθούμε να κάνουμε είναι να αλληλεπιδράσουμε, να δημιουργήσουμε μία αλληλεπίδραση μεταξύ ιόντων μέσα στον εγκέφαλο, τα οποία θέτονται σε κίνηση κάθε φορά που ένα νευρώνιο διαγείρεται, και ηλεκτρονικούς φορείς μέσα σε ένα ηλεκτρονικό υλικό. Οπότε όταν αυτό το ιόν έρχεται σε κίνηση, ένας ηλεκτρονικός φορέας μέσα στο υλικό θα αλληλεπιδράσει με αυτό και θα έρθει και αυτό σε κίνηση, και αυτό είναι ένα ρεύμα το οποίο μπορούμε να το μετρήσουμε και να καταλάβουμε ότι τα νευρώνια μέσα στον εγκέφαλο έχουν διεγερθεί. Αν προσπαθήσουμε να το κάνουμε αυτό με πυρίτιο, θα αποτύχουμε. Ο λόγος είναι ότι υπάρχει πάντα ένα στρώμα από διελεκτρικό υλικό, όπως οξύδιο ή silicon nitride, το οποίο δυστυχώς απομακρύνει τους δύο φορείς ο ένας από τον άλλον. Γι' αυτό χρησιμοποιούμε υλικά όπως η πλατίνα, ο χρυσός, τα οποία έχουν μια καθαρή διεπιφάνεια με τους ηλεκτρολίτες και μπορούμε να έχουμε σχετικά κοντινή επαφή μεταξύ των δύο φορέων. Ακόμα και σε αυτή την περίπτωση η αλληλεπίδρασή τους, επειδή γίνεται σε δύο διαστάσεις, είναι σχετικά μικρή. Χρησιμοποιώντας υλικά όπως το αγώγιμο πολυμερές που φαίνεται εδώ, δεν θα μπούμε σε λεπτομέρειες της χημείας, μπορείτε να το φανταστείτε αυτό σε ένα σφουγγάρι μέσα στο οποίο οι όντα μπορούν να διεισδύσουν και να συνυπάρξουν μαζί με ηλεκτρονικούς φορείς. Αυτό το configuration μας βοηθάει να έχουμε πολύ μεγάλη αλληλεπίδραση μεταξύ των δύο φορέων και αυτό μας βοηθάει να κάνουμε συσκευές με πολύ μεγαλύτερη απόδοση. Για παράδειγμα, αν δούμε την χωρητικότητα ενός ηλεκτροδίου που είναι φτιαγμένο από αυτό το υλικό, αυξάνεται με τον όγκο, όχι με την επιφάνεια μόνο, αλλά με τον όγκο του ηλεκτροδίου. Αυτό σημαίνει ότι, για παράδειγμα, άμα έχουμε ένα ηλεκτρόδιο το οποίο είναι 130 νανόμετρα παχύ, θα έχει μία χωρητικότητα που θα είναι 2 τάξεις μεγέθους μεγαλύτερη από ένα αντίστοιχο ηλεκτρόδιο από πλατίνα. Το οποίο σημαίνει ότι τώρα μπορούμε να φτιάξουμε ηλεκτρόδια 2 τάξεις μεγέθους μικρότερα, τα οποία διαβάζουν τον εγκέφαλο με την ίδια ικανότητα όπως ένα πολύ μεγαλύτερο ηλεκτρόδιο από πλατίνα. Αυτό φαίνεται εδώ, μπορέσαμε να φτιάξουμε τέτοια ηλεκτρόδια και να τα φτιάξουμε μικρά, την ίδια τάξη μεγέθους με το σώμα των νευρωνίων μέσα στον εγκέφαλο. Και αυτά τα βάλαμε πάνω σε υλικά τα οποία είναι υπόβαθρα, τα οποία είναι λεπτά και εύκαμπτα και μπορούν, για παράδειγμα, να ακολουθούν τοπολογίες όπως τοπολογία του εγκεφαλικού φλοιού. Όταν αυτά τα δοκιμάσαμε σε πειραματόζωα, είδαμε αυτές τις κυματομορφές που είναι χαρακτηριστικές από σήμα μεμονωμένου νευρονίου. Δηλαδή φτάσαμε στο ultimate spatial resolution, στην μέγιστη χωρική ανάλυση που θα μπορούσαμε να έχουμε. Τώρα αυτό είναι ένα πλεονέκτημα το οποίο είναι μεγάλο. Η τεχνολογία που υπάρχει σήμερα στην κλινική δεν μπορεί να φτάσει σε τέτοια χωρική ανάλυση και αυτό βοήθησε να περάσει αυτή η τεχνολογία στην κλινική. Σήμερα χρησιμοποιείται σε αρκετά νοσοκομεία στις Ηνωμένες Πολιτείες για να διαβάσει και να χαρτογραφήσει τον ανθρώπινο εγκέφαλο με χωρική ανάλυση που δεν υπήρχε παλιά. Δεν υπήρχε δυνατότητα να γίνει αυτό παλιά. Δηλαδή μπορούμε να μετρήσουμε αυτά μεμονωμένα νευρώνια και να πάρουμε πολύ καλή πληροφορία για το πώς δουλεύει ο εγκέφαλος και να βοηθήσουμε να γίνουν χειρουργικές επεμβάσεις μεγάλης ακρίβειας. Επειδή μιλάω σε φυσικούς, έχω βάλει 2 διαφάνειες. Πού είναι η φυσική σε όλα αυτά που μας λέτε, κύριε Γιώργο?
η βασική φυσική διαδικασία που συμβαίνει σε αυτά τα υλικά όταν τα χρησιμοποιούμε για τη βιοελεκτρονική είναι το λεγόμενο electrochemical doping. Αυτό είναι μηχανισμός ο οποίος επί χρόνια είχε αφαιθεί στους ηλεκτροχημικούς. Και δυστυχώς η γνώση που έχουν δημιουργήσει δεν αρκεί για να φτιάξουμε καλύτερες συσκευές. Αυτό που γίνεται αυτά τα χρόνια από μια ομάδα ανθρώπων που ενδιαφέρονται για τη βιοελεκτρονική είναι να χρησιμοποιήσουμε τη γνώση της φυσικής στερεάς κατάστασης που έχει δημιουργηθεί για ημιαγωγούς, για παράδειγμα energy level diagrams, για να καταλάβουμε την ηλεκτροχημία και τον μηχανισμό του electrochemical doping. Αν σας ενδιαφέρει η φυσική αυτών των υλικών, μπορείτε να δείτε σε αυτό το αντικείμενο. Να σας δώσω ένα άλλο παράδειγμα από μια συσκευή που τώρα έχουμε στο εργαστήριο και είναι κοντά στο να περάσει στην κλινική. Αυτή είναι μια συσκευή που διεγείρει την σπονδυλική στήλη, δίνοντας ηλεκτρικό ρεύμα και βοηθάει τους ασθενείς να αντιμετωπίσουν πόνο, ο οποίος πόνος δεν μπορεί να καταπολεμηθεί με άλλες θεραπείες. Και αυτός είναι πόνος που είναι συνεχόμενος, λέγεται neuropathic pain και είναι πραγματικά disabling, έχει κάνει πολύ μεγάλη διαφορά στην ποιότητα της ζωής του ασθενή. Λοιπόν, εδώ υπάρχουν δύο συσκευές, δύο τύποι συσκευών. Η μία λέγεται paddle electrode, μοιάζει λίγο με κουπί. Αυτή για να μπει στη σπονδυλική στήλη χρειάζεται μια αρκετά μεγάλη χειρουργική επέμβαση. Χρειάζεται να βγει ένα κομμάτι από το οστό, αυτό λέγεται λαμενέκτομη και γίνεται μέσω γενικής αναισθησίας και ο ασθενής πρέπει να μπει στο νοσοκομείο και να μείνει μέσα στο νοσοκομείο για αρκετές μέρες για να αναρρώσει. Υπάρχει μια άλλη συσκευή που είναι ένας linear array. Αυτή εδώ η συσκευή μπορεί να μπει μέσα στη σπονδυλική στήλη με μια εγχείρηση που λέγεται, εγχείρηση που λέγεται παρακέντηση της σπονδυλικής στήλης. Αυτό γίνεται με τοπική αναισθησία και ο ασθενής μπορεί να γυρίσει στο σπίτι του μερικές ώρες μετά. Δηλαδή το προτιμούν 100% αυτό. Δυστυχώς όμως οι συσκευές αυτές δεν δουλεύουν όσο καλά, δεν έχουν τόσο καλό αποτέλεσμα όπως αυτές οι συσκευές που δεν είναι τόσο φιλικές στην τοποθέτησή του. Εδώ πριν από μερικά χρόνια πήραμε έμπνευση από τον τομέα της ρομποτικής και ιδιαίτερα από ρομπότ τα οποία είναι φτιαγμένα από μαλακά υλικά και μπορούν να αλλάξουν το σχήμα τους και να αποκτήσουν ορισμένες ιδιότητες μέσω ενός αερίου, πεπιεσμένου αερίου, το οποίο διοχετεύεται σε αυτή την συσκευή. Λοιπόν, έχοντας πάρει έμπνευση από αυτόν τον τομέα, φτιάξαμε συσκευές οι οποίες έχουν μικροηλεκτρονικά απάνω τους, είναι σε πολύ εύκαμπτα υπόβαθρα και έχουν επίσης μέσα κανάλια στα οποία μπορούμε να διοχετεύσουμε ένα αέριο και να αλλάξουμε το σχήμα της συσκευής. Εδώ είναι ένα παράδειγμα από ένα paddle electrode για την σπονδυλική στήλη, το οποίο μπορούμε να το τυλίξουμε με μία μηχανή που μοιάζει με αυτές που παλιά έστριβαν τα τσιγάρα για να γίνει σαν βελόνα. Αυτή η συσκευή μπορεί να μπει μέσα σε μία βελόνα και να τοποθετηθεί στην σπονδυλική στήλη μέσω της παρακέντησης, που είναι minimally invasive. Οι ηλεκτρικές ιδιότητες δεν αλλάζουν και αυτό έχει να κάνει με την σχεδίαση αυτών των εύκαμπτων υλικών. Εδώ βλέπετε πώς γίνεται
αυτή η συσκευή να μπει σε ένα μοντέλο in vitro ως βελόνα και μετά να γίνει paddle electrode. Τώρα αυτές οι συσκευές έχουν περάσει αρκετές δοκιμές και τώρα οι χειρουργοί που θα μπορούν να τις τοποθετήσουν προσπαθούν να μάθουν πώς λειτουργούν. Και αυτό γίνεται σε μοντέλα από ανθρώπινα πτώματα που κρατάνε την ανατομία του σώματος. Εδώ βλέπετε αυτή η επέμβαση που λέγεται παρακέντηση. Έχει μπει μια συσκευή όπως φαίνεται με ραδιογράφημα. Εδώ έχει 2 γραμμές οι οποίες είναι φτιαγμένες από υλικό που φαίνεται στις ακτίνες Χ και όταν βάζουμε το πεπιεσμένο αέριο τότε μπορεί να ανοίγει αυτή η συσκευή και να γίνεται paddle electrode μέσα στην σπονδυλική στήλη. Επίσης φτιάχνουμε συσκευές οι οποίες μπορούν να μπουν στον εγκέφαλο χωρίς να χρειάζεται κρανιοτομή, απλά μία μικρή οπή που λέγεται Burr-Hole, minimally invasive, να μπαίνει αυτή η συσκευή και μετά να μπορεί να ανοίγει μέχρι 2 εκατοστά. Πιστεύουμε ότι αυτές οι συσκευές θα βοηθήσουν να κάνουν τη χειρουργική που χρειάζεται για νευρολογικές επεμβάσεις πιο φιλική για τον ασθενή. Ξανά εδώ που είναι η φυσική, αν σας ενδιαφέρει αυτό το πεδίο, μπορείτε να δείτε σε αυτό που λέγεται soft robotics ή origami robotics, για παράδειγμα, ποια είναι η βέλτιστη γεωμετρία μιας συσκευής για να μας δώσει ορισμένη κάλυψη σε ένα όργανο που χρειαζόμαστε, ποιος είναι ο κατάλληλος τρόπος, ο βέλτιστος τρόπος να την τυλίξουμε ή να την διπλώσουμε και μπορούμε στο μέλλον να φτιάξουμε συσκευές οι οποίες να μπορούν να εμφυτεύονται από μόνες τους. Για παράδειγμα, έρευνα σε αυτά τα origami robots έχει δείξει ότι μπορούμε να φτιάχνουμε συσκευές οι οποίες μπορούν να περπατάνε με διάφορους μηχανισμούς actuation. Λοιπόν, αυτά είχα για σήμερα. Ελπίζω να είμαι στην ώρα. Πιστεύω ότι σας έδειξα μερικά παραδείγματα για το πώς η βιοελεκτρονική μπορεί να βοηθήσει με τις νευρολογικές διαταραχές. Μιλήσαμε για το πώς μπορούμε να καταλάβουμε την οργάνωση της βιοελεκτρονικής έρευνας. Αυτό το μοντέλο push-pull βοηθάει πολύ γιατί εστιάζει στο να μας βοηθήσει να πάρουμε συσκευές από το εργαστήριο και να τις φτάσουμε στην κλινική. Ένα πράγμα που πρέπει να κρατάμε στο μυαλό είναι ότι πρέπει να υπάρχουν μεγάλα πλεονεκτήματα για να μπορέσει μια συσκευή να διανύσει αυτόν τον δρόμο. Σας έδωσα ένα παράδειγμα με μια συσκευή που ανιχνεύει, που μπορεί να μετρήσει από τον εγκεφαλικό φλοιό και να χαρτογραφήσει τον εγκεφαλικό φλοιό και μιλήσαμε για μια καινούργια συσκευή η οποία είναι εμπνευσμένη από τη ρομποτική και μπορεί να αλλάξει σχήμα κάνοντας τη χειρουργική λίγο πιο φιλική για τον ασθενή. Να ευχαριστήσω την ομάδα μου, συνεργάτες στο Cambridge και εκτός και οργανισμούς που χρηματοδότησαν αυτή την έρευνα. Ευχαριστώ πάρα πολύ που με καλέσατε στη γιορτή σας. Συγχαρητήρια, χρόνια πολλά και ελπίζω ό,τι καλύτερο, τις ευχές μου για ό,τι καλύτερο για τα επόμενα χρόνια. Ευχαριστούμε πάρα πολύ κύριε Μαλιαρά για την πολύ ενδιαφέρουσα παρουσίαση, η οποία δείχνει την διεπιστημονικότητα, πώς ένας φυσικός με πτυχίο φυσικού στην Ελλάδα βάζει ηλεκτρόδια στον εγκέφαλο και όχι μόνο αυτό, απλώς βάζει ηλεκτρόδια στον εγκέφαλο, αλλά προσπαθεί να μετακινήσει τα ιόντα τα οποία βρίσκονται στον εγκέφαλο με τέτοιο τρόπο έτσι ώστε να αλλάξει και να βοηθήσει σε διάφορες ασθένειες. Δεν θα κάνω εγώ μία ερώτηση. Υπάρχει μία ερώτηση από το ακροατήριο. Μάλιστα δεν γνωρίζω το θέμα, οπότε εσείς θα το ξέρετε. Λέει, τι γνωρίζετε για τις προσπάθειες του Elon Musk. Elon Musk, δεν ξέρω ποιος είναι αυτός. Musk,
να κατασκευάσει, δεν ξέρω αν είναι Γερμανός ή όχι, για Brain Machine Interface. Ναι, αυτός είναι ο ιδιοκτήτης της Tesla, της αυτοκινητοβιομηχανίας, του SpaceX, ο οποίος έχει φτιάξει μια εταιρεία που προσπαθεί να προωθήσει την τεχνολογία των brain implants. Και αυτές είναι συσκευές που εμφυτεύονται στον εγκέφαλο, διαβάζουν τον εγκέφαλο και μπορούν να μας βοηθήσουν στο πώς αλληλεπιδρούμε με υπολογιστές, για παράδειγμα. Αυτό που λέω είναι καλύτερα να βάζουν τα χρήματά τους στην έρευνα παρά σε ποδοσφαιρικές ομάδες ή άλλες δραστηριότητες. Προφανώς βοηθάει στο να φτάσει την τεχνολογία σε πιο όριμο επίπεδο. Αυτό που είναι λίγο επικίνδυνο είναι επειδή έχει πολύ μεγάλη πρόσβαση στα μέσα ενημέρωσης. Ελπίζουμε να μην δοθεί κάποια άσχημη εικόνα για την βιοηλεκτρονική. Ωραία. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ και πάλι για την παρουσία